Οι λύκοι είναι ζώα που κυνηγούν τα θύραματά τους σε αγέλες. Κάτι αντίστοιχο με το δικό μας χόμπι, που ομαδικά αναζητούμε να βρούμε το χαμένο θησαυρό. Οι πιθανότητες των θυραμάτων είναι ελάχιστες όταν οι λύκοι βγαίνουν για να κυνηγήσουν. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με εμάς. Κανένας θησαυρός, αν υπάρχει, δεν γίνεται να μην εντοπιστεί. Η εμπειρία μας και ο τεχνολογικός εξοπλισμός μας είναι η χρυσή τομή που μας δίνει τη σιγουριά για ένα σίγουρο αποτέλεσμα. Το σημαντικότερο για μας δεν είναι μόνο η ανακάλυψη του θησαυρού, αλλά είναι η όλη διαδικασία και οι μοναδικές στιγμές που βιώνουμε ως μια παρέα. Ξεκινάμε από τη βάση μας στην Αθήνα, με προορισμό διάφορες πόλεις της Ελλάδος, να συναντήσουμε κάποιους φίλους και γνωστούς, να μας διηγηθούν τις δικές τους ιστορίες που αφορούν κρυμμένους ή χαμένους θησαυρούς. Ένα παλιό σχολαρχείο, ένα παλιό λατομείο και κάποια χτήματα που στο παρελθόν κάποιες μαρτυρίες αναφέρουν ότι κρύφθηκαν πολύτιμα αντικείμενα. Θα είναι οι υποθέσεις που θα ερευνήσουμε σε αυτή την αποστολή μας. Οι ονομασίες των περιοχών που θα βρεθούμε δεν έχουν και τόσο σημασία να τις αναφέρουμε, για ευνόητους λόγους. Άλλωστε σημασία δεν έχει και τόσο ο προορισμός, αλλά το ταξίδι και οι διαδικασίες βέβαια. Γι' αυτό λοιπόν προσδεθείτε με τη ζώνη ασφαλείας στο κάθισμά σας και απολαύστε αυτό το ταξίδι μαζί μας. Κατεβαίνω, Νίκο. Την καρτούλα να πάρεις. Γεια σας, καλημέρα. Πουτάνας γίνεται πρωί-πρωί, Εσύ μίλησες μαζί τους, Νίκο. Πώς την είδες στη φάση, ρε παιδί μου, γιατί εσύ έκανες τη μεγαλύτερη επικοινωνία. Εγώ πολύ λίγο μίλησα. Αντώνη, σε πρώτη φάση, αφού ελέγξαμε λίγο τα στοιχεία της εταιρείας, είναι αυτό που είπες. Είναι μια εταιρεία με αγροτικά προϊόντα, η οποία δραστηριοποιείται σε όλη την Ευρώπη. Στην αρχή μιλήσαμε με τον Γενικό Διευθυντή που υπάρχει στην Ελλάδα και σε επικοινωνία με τους Γερμανούς ιδιοκτήτες, και αφού πήρε την επιβεβαίωση, επικοινώνησε μαζί μας, γιατί είναι ιδιαίτερως προβληματισμένοι με όλα αυτά που συμβαίνουν. Οι μαρτυρίες που τηλεφωνικώς έχω συλλέξει εγώ είναι γύρω στις 12. Είναι τόσο πολύ, Τόσο πολύ είναι. Είναι από το Γενικό Διευθυντή μέχρι μια κυρία η οποία είναι υπεύθυνη σε κάποια βάρδια εκεί. Είμαι σίγουρος τώρα που θα βρεθούμε στο χώρο και θα δούμε οι ίδιοι τι ακριβώς συμβαίνει και τι γίνεται, οι μαρτυρίες πιστεύω θα είναι πολύ περισσότερες. Αυτοί, Νίκο, όταν μίλησε μαζί του, δέχτηκαν να τους καταγράψουμε σε βίντεο? Ήταν πολύ επιφυλακτικοί, σε σημείο που δεν νομίζω θα το δεχτούν, διότι είναι μια πολύ μεγάλη εταιρεία και δεν θέλουν να βγει προς τα έξω. Γενικά αυτό το είχαν πέρανε και τους ιδιοκτήτες, ότι μπορεί να έρθουμε, γιατί τους ενημερώσαν για μας, δεν ξέραν οι ιδιοκτήτες για μας. Ο Γενικός Διευθυντής μας τους ειδοποίησε. Αυτοί μας ψάξανε στο ίντερνετ, βρήκανε πάρα πολλά βίντεο που έχουμε κάνει. Πήρανε το OK από τους Γερμανούς και ήρθαμε να δούμε. Απλώς δεν δέχονται, είναι πολύ επιφυλακτικοί όσον αφορά την προβολή του προσωπικού
αλλά και της εταιρείας. Εντάξει, μπορούμε να πάρουμε κάποια πλάνα. Ρε παιδί, εμείς δεν πούμε ποια εταιρεία είναι. Έτσι, αλλιώς δεν στοχοποιούμε ποτέ την εταιρεία, αλλά κάποια πλάνα μπορεί να πάρουμε κάποια μαρτυρία. Ναι, θα πρέπει να. Ναι, μαρτυρίες μας είπε ότι μπορούμε να πάρουμε. Τώρα δεν ξέρω αν οι άνθρωποι θα δεχτούν να βγουν στην κάμερα ή θα πρέπει να κάνουμε κάποιο μοντάζ, όπως γίνεται συνήθως, Αντώνη, ξέρεις. Γιατί υπάρχει ένα μεγάλο ταμπού. Θα βάλουμε να μην φαίνονται τα χαρακτηριστικά τους και αυτά. Ωραία. Πιστεύω και στο χώρο να πάρουμε κάποιο βίντεο, αρκεί να μην προδίδει ποια εταιρεία είναι. Εντάξει. Διότι είναι μια εταιρεία η οποία πάρα πολύ μεγάλη. Πάντως σου φάνηκε και εσένα η σοβαρότητά τους, γιατί και εγώ που μίλησα λίγο μαζί τους, βέβαια, εγώ μίλησα με 2 άτομα μόνο. Ο Αντώνη τώρα μας είπε, είναι ο γενικός διευθυντής μιας εταιρείας η οποία μπορεί να έχει παρουσία σε 10 και 15 χώρες με αγροτικά προϊόντα. Η έδρα είναι Γερμανοί, δώσαν το εκεί οι Γερμανοί για να έρθουν εδώ. Μετά, εμείς μιλήσαμε μόνο με 12 άτομα που μίλησα εγώ και από ό,τι μου είπε έχει περίπου γύρω στα 45 άτομα προσωπικό μόνο στην Ελλάδα. Φαντάζεσαι τώρα γιατί δεν μιλάμε. Σήμερα ή αύριο το πρωί, δεν ξέρω πώς την κάνουμε, θα μας πούνε πολύ περισσότερες λεπτομέρειες. Φτάσαμε στο πρώτο σημείο της αποστολής μας και ξεκινάμε αμέσως να κάνουμε μια έρευνα με ανιχνευτή αποστάσεων. Να δούμε σε πρώτη φάση αν θα υπάρχει ενδιαφέρον από επιθυμητές εκπομπές. Ναι, προχωράμε. Πού εκεί σε πάει, κάπου εκεί. Έχει μια λεξιλογία. Προς το σπίτι. Ναι. Και εμένα εκεί μου έλεγε η βαριά. Για κρατάει. Προχώρα, τα δούμε. Εδώ δεν είναι λίγο γκάζι. Καλά να το έρχομαι να ακούω για να με φέρεις πάλι στη δουλειά μου μετά. Κάνει ανίχνευση, αλλά δεν βλέπει κάτι να...
Σταμάτησε και το λατρεύεις. Σταμάτησε και το λατρεύεις. Στο συγκεκριμένο σημείο δεν λάβαμε κάποια ένδειξη για κάποιο κρυμμένο ή χαμένο θησαυρό και δεν υπάρχει κανένας λόγος για περαιτέρω έρευνα. Όχι. Σε κάτι ευγενή όχι. Φεύγουμε από το σημείο και κατευθυνόμαστε για το επόμενο σημείο έρευνας. Θα κάνουμε μια σύντομη στάση πριν στον αρχαιολογικό χώρο της Δοδόνης για να δούμε από κοντά το αρχαίο θέατρο και το μαντίο. Η βόλτα μας στον αρχαιολογικό χώρο τελείωσε και φεύγουμε με προορισμό το Κιλκής. Εκεί θα συναντήσουμε έναν καλό μας φίλο για να περάσουμε 2 μέρες παρέα του και να πάμε όλοι μαζί στη γειτονική χώρα των Σκοπίων για ένα σύντομο διάλειμμα πριν την επόμενη έρευνα που είναι αρκετά χιλιόμετρα μακριά. Μπήκε το κακαλάκι. Περίμενε, κάτι μπήκε Στο πού μπήκε? Χώρες το κακαλάκι, χώρεσε. Λοιπόν, να κάτσω εγώ πίσω που με... Κάτσε εγώ πίσω. Θα κάτσω εγώ πίσω, δεν με πειράζει. Το κάθισμα κάνει μπροστά λίγο για να χωράει και ο... Όχι. Πρέπει να κλείσουμε τώρα την κάμερα γιατί
Ναι, τώρα θα μου κάνουν κι άλλα εδώ. Ποιος είναι αυτός, δεν βλέπω. Κατσιγιάννης. Ο Βλάχος. Το διαβατήριο κόμμα. Ας την πράσινη κάρτα εδώ. Θα τη χρησιμοποιούμε μετά. Το κάτω και θα όλο το πέρασμα θα έρθει. Ξεδιπλωθείτε. Ξεδιπλωθείτε. Διαδικασία. Ναι, πού να χωρίσετε όλοι. Η σύντομη διαμονή μας στην πόλη του Κιλκής τελείωσε και παίρνουμε το δρόμο για τον επόμενο σταθμό μας, που αφορά ένα παλιό κτίριο που σε περασμένα χρόνια ήταν ένα σχολείο και σήμερα στη θέση του θα αναγερθεί ένα νέο κτίριο. Ο νέος ιδιοκτήτης είναι καλός μας φίλος και μας παρακάλεσε να κάνουμε μια έρευνα πριν γκρεμίσουν τα παλιά κτίσματα, ώστε αν υπάρχει κάτι κρυμμένο να βρεθεί πριν ξεκινήσουν οι εργασίες από τα συνεργεία καταδάφισης. Δεν θα δουλέψει στο σχολείο. Σακούλα. Σακούλα. Ω Χριστέ μου. 3 μαλακίες κάνετε και μετά φάω 3 κιλά προβατίνα. Πού πάτε στον Τράκα, πάτε στον Τράκα. Παντού. Ο Τράκας είναι ωραίος. Ο Τράκας είναι ο καλύτερος στην προβατίνα. Έχει και πατσά. Δεν ήξερα ότι έχει και πατσά. Πατσά. Πάρεις Γιάννενα, θα σε πάω εγώ. Δεν ήξερα ότι είχε ο Τράκας πατσά. Και μου λέει να έχω και πατσά. Τι λες ωραία του λέω. Έχω και πατσά μου. Αμάν, λέω, μια χαρά. Για πατσά είναι ωραίος πατσάς. Είμαι τώρα για ξεσκούρισμα ολόκληρος. Πλυντήριο, έχει πλυντήριο από μέσα. Καλό ήταν.
Σε όλα τα άλλα κάνεις εδώ ρε Ευγένη. Σε όλα τα άλλα μέταλλα κάνει. Σε όλα τα άλλα μέταλλα κάνει. Θα φάω δεν κάνει. Ναι, μέσα κάτι πήγαινε παρέα. Κενό, όταν βάζω κενά. Κλεινό. Και να το βγάζει. Όταν βάζω κενά. Όταν βάζω στο κενό, κάνει την περιστροφή. Δηλαδή εντοπισμό. Αλλά εδώ που έχει σοφρότητα εδάφους και τα δω πέτρες, το ένα τ' άλλο. Μα όχι ρε, δεν θέλω Μόνο να από πάνω. πάνω. Αυτή είναι από εκεί. Από εκεί θέλει. Από εκεί. Μόνο αυτό. Γύρω έχει. Αυτή θα βγει να ξέρεις η πλάκα. Α, τη βγαίνει. Όχι, Νίκο. Αυτό τις πέτρες μου ρε. Να βγάζει να σκέντα από πάνω. Να βγει και αυτή. Θα να φύγει όλο τώρα. Θέλει μας κάτι τι. Α, είναι μέσα, μέχρι μέσα πάει. Δεν υπάρχει δουλειά. Πίσω. Κενό. Στα κενά σου λέω πάει, δεν είναι. Κενό από κάτω. Είναι τα πέτρες ρε εσύ. Γι' αυτό Μπορεί δημιουργεί. πόδιο από κάτω ρε φίλε. Πέτρες σοφρότητα, θα κάνει άλλη κίνηση. Έχει πολύ με... Κοίταξε πόσο είναι το κοινό του. Αυτό είναι από το έδαφος είναι, δεν είναι τίποτα. Κοίτα το μόλις φύγω. Να μου στείλεις να πάει ευθεία. Δεν έχει κενό. Πήρε κατεύθυνση. Είναι σοφρότητα εδάφους σας λέω. Είναι πολύ μικρό. Αυτό και αν μπορεί να είναι και από πετρώματα ένα πάνω στο άλλο, μπορεί να είναι χίλια δυο. Εκεί, Δεν ναι, είναι ναι, ενδιαφέρον σε άλλα κάτι. σημεία. Γι' αυτό έχει και τα ρήγματα ίσως εδώ. Καταλαβες. Είναι πολύ μικρό. Λες λέει Κόρφου. Κόρφου. Και βρήκα αυτό το αμουρίκης είναι ένα παλιό που φτιάχνανε τούβλα στην Κέρκυρα. Πρέπει λατινικά είναι, όχι ελληνικά. Αμουρίκης λέγανε. Δεν φτάνει σαν να μην ήταν ελληνικά. Δεν ήταν. Δεν ήταν Ιταλικά ρε εσύ. Τα βρήκανε, ναι. Έχω να σου δείξω το Κωνσταντινό. Βρίσκω ένα τέτοιο και λέω τώρα την κάτσαμε να πούμε μεγάλε. Καλά είμαστε. Και αρχίδια τίποτα. Αυτό ήταν ένα βάζο, το πέταξε κάποιος. Λαδιού. Ένα φανάρι. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Αλλά κοιτάτε αριστερά. Αυτές οι δύο μπάλες που βάζανε στην κορφή απάνω, αν θυμάσαι στα κεραμίδια που βάζανε. Και το παγούρι το Το παγούρι, το Το παγούρι. παγούρι του στρατού που είχε την τσόχα. Είχε την τσόχα απ' έξω αυτό. Μια λάμπα. Τούτο εδώ. Λαϊκή τέχνη καινούριο να πούμε. Πορσελάνη. Πύληνο, όχι δεν είναι πορσελάνη, πύληνο. Και βρήκα τούτο εδώ. Βρίσκω αυτό εδώ μέσα στα μπάζα. Και μετά την επόμενη μέρα βρίσκω και τούτο το καπάκι του. Κοίτα να δεις τώρα κολοφαρδία. Και δεν είναι και σπασμένο. Και δεν είναι και σπασμένο μέσα στα μπάζα εδώ της πουτάνας μιλάμε τώρα, έτσι. Πρίκα. Αυτός είναι ο Θησαγρός μου εμένα. Δεν υπάρχει. Το ξαναπεί. Πολύ δεξιά. Τις μαλακίες που βλέπεις εδώ, που έμενε ο Αντωνάκης. Με το άσχημο. Το άσχημο, από πίσω της και πες το ωραίο μέσα. Να το κορώσει από το Έτσι, αυτό. Πάρε κουτί ρε εσύ. Κουμπίχε μέσα κουτί. Στο συγκεκριμένο σχολείο η έρευνα τελείωσε και δεν εντοπίσαμε στο χώρο κάποια κρυμμένα αντικείμενα αξίας. Εμείς θα συνεχίσουμε την έρευνα σε μια κοντινή περιοχή που αφορά δύο σπίτια παλιά με ιστορία που είναι από την περίοδο της τουρκοκρατίας. Σε όλα αυτά
Και δίπλα πάμε ή όχι? Πάμε. Τώρα πόσο πωλείται, δεν ξέρω πόσο πωλείται αυτό εδώ το σπίτι, αλλά πωλείται πάντως. Ήταν παλιό αυτό εδώ. Α. Και όλο μαζί πουλιέται, Ναι, ναι. Πηγάζει εδώ. Πάμε πιο μέσα να τα βγάλουμε να μετρήσουμε. Για πάμε πιο μέσα όμως να βγάλουμε να μετρήσουμε. Έχεις. Το λέω ότι αυτά δεν μπορείς. Κάνει τίποτα. Για κάντε μια περιστροφή όλοι γύρω 360 μοίρες να δούμε. Σου πάει στα φυτά έτσι. Δεν το βλέπω. Και το λέιζερ το σβήνει. Διορθώνει και το σβήνει. Κατευθείαν. Διορθώνει και το σβήνει. Αυτό κανονικά τώρα πρέπει να έρθουμε βράδυ να το δούμε καλά. Αλλά εντάξει, πρώτες ενδείξεις τα παίρναμε, δηλαδή θα τσιμπάγαμε κάτι. Αυτό μου έχει όγκο και έχει δημιουργήσει συνθήκες εδάφους κάτω το αντικείμενο το ευγενή. Δείχνει ενδείξεις καλές. Μπορεί να μας πάει στα 5-10 τετραγωνικά, μετά βάζουμε ένα τοπικό και το βλέπουμε ακριβώς που είναι. Αλλά ούτε κάτω πήραμε κάποια ένδειξη που να πούμε wow, κάτσε να το δούμε εδώ, ούτε και... Καλή καρδιά. Ναι μωρέ, σιγά. Άμα απογοητευόμασταν με αυτά, Νίκο, γυρνάμε την Ελλάδα 20 φορές το χρόνο. Άμα γίνει... Για να πάρει μια ένδειξη προς τα εκεί, αλλά μακριά. Σπίτι. Το βράδυ, κασμάδες. Χτυπάμε κουδούνια το βράδυ. Σας κλέβουν το αυτοκίνητο, κατεβείτε. Θα μπούμε εμείς μέσα. Θα τον πω την ένδειξη που την παίρνω από εκεί. Συγγνώμη πάρα πολύ. Συγγνώμη πάρα πολύ. Ναι. Ναι φίλε. Κάνεις τίποτα με στο σπίτι. Ηλία, πήγαινε το μέχρι τη γωνία να δούμε. Το πηγάδι ρε, για κάνε μια γύρω το πηγάδι. Μα το πηγάδι εύκολο. Το πηγάδι είναι εύκολο. Έχω και μαγνήτες. Αλλά είναι μπαζωμένο αυτό όλο μέσα. Όχι. Κοίτα τη γάτα πάνω πως την κοιτάει, κοίτα. Και το αρπακτικό. Τη γάτα κοίτα από πάνω πως την κοιτάει, τον έχει φορμάρει. Ρίεργες, πλάσματα είναι αυτά. Φεύγα το σπίτι και να αυτό εκεί πέρα.
Θα είχε δώσει τέρμα, Ηλία. Πάει μέχρι ένα σημείο και μετά σε κόβει. Δείχνει ένα ψηλό αρπάει μια εκπομπή, αλλά αυτή τώρα δεν την κλειδώνουν επαληθεύσεις. Σου λέει ότι είναι μια κοντινή συχνότητα σε αυτή που ψάχνεις. Θα μην στέλνουμε κλείδωμα για να είμαστε σίγουροι. Θα μην γκρεμίζουμε εδώ. Φεύγουμε από τη συγκεκριμένη περιοχή και κατευθυνόμαστε αρκετά χιλιόμετρα μακριά για να βρεθούμε σε ένα παλιό λατομείο. Εκεί κάποιοι γνωστοί μας έχουν εντοπίσει κάποια σημάδια και έχουν λάβει κάποιες ενδείξεις με ανεκριτές αποστάσεων. Γι' αυτό το λόγο ζήτησαν τη βοήθειά μας. Παλιό λατομείο που πετάγανε πέτρες μου. Αυτό το λοφάκι τώρα. Σαν λατομείο παλιό, σαν... Αλλά βλέπω πρέπει να χρησιμοποιηθεί και τώρα αυτό. Γιατί βλέπεις οι πέτρες κάτω, είναι τώρα δουλεμένες. Αυτές ναι, αλλά εδώ πάει πάνω. Όσο πάει πάνω γίνονται και πιο παλιές, ναι. Μπορεί να χρησιμοποιήθηκε και σε πιο πρόσφατα χρόνια. Κοίτα εδώ. Ναι. Εδώ είναι δουλεμένες όλες οι πέτρες, βλέπεις. Ναι, όμως δουλεμένα έτσι είναι τώρα. Ότι είναι έχει με το χέρι, φαίνεται με το χέρι. Ναι. Είναι χρονολογικά πότε είναι. Αυτό είναι ένα θέμα. Βρισκόμαστε στο παλιό λατομείο και ξεκινήσαμε αμέσως την έρευνα. Οι ενδείξεις πολλές και οι ανιχνευτές που χρησιμοποιούμε φανερώνουν ένα σημείο. Ωραία. Κάτι μας δίνει, και πρέπει να το έκανε αυτό. Τώρα πάει να σώνει την πάρα. Το βρει για να κατέβουμε. Εκεί εδώ βλέπεις θυμάμαι τις πέτρες, εκεί τα λάστιχα, εκεί σε εκείνο το κόμμα. Στην κορτσάκι πέρα στις πέτρες. Εκεί ή στα λάστιχα εκεί, ένα από τα δύο το σημάδι. Εδώ δεν έχω ράφει κανένας, είναι λαγκάδι. Εδώ, δικό του. Ο δικό σου. Άκου τον Κότσιφα, μας φωνάζει. Εκείνο. Εκεί που είναι χωρίς τη δεκάνητα. Εκείνο και κάτω το μέρος. Εκεί που είναι και το πεσμένο από τον μπροστά. Το δείχνει το πεσμένο από εκείνο. Και μετά το αφήσαμε τα φύγει και δείχναμε κάτι εδώ. Ψίχουλα έπρεπε να αφήσετε. 2.000 και αυτό, θα το πάρουμε. 1.900 για μας. Άσε μας έξω το. Θα τα βρεις λεφτά και έτσι, αλλά θα τα διαπραγματευτούμε τώρα με ρωτάς. Θα τα αγοράσει. Λες για να λες τώρα. Αλλάζει λεφτά κάκαλε. Πού πήγε η κάτω. Απέναντι έχει πάει. Άστο να πάει γιατί δεν θυμάται που είναι. Εγώ θυμάμαι ότι είναι εκεί. Πριν πόσο καιρό ήρθε ρε. Νύχτα Ωραία που πήγε εκεί κάτω. Πότε ήρθε τα τελευταία φορά. Μας ήρθε. Πριν 15 μέρες. Και δεν θυμόσαστε που είναι. Πού είσαι! Τον βλέπω εγώ από εδώ κάτω. Απέναντι έχει περάσει. Τον βλέπω. Ανέβη του άλλου του πατάει. Είναι μάρμαρα, κάτι λατομείο, κάτι. Έχει κάτι. Όλες οι πέτρες, οι αρχές, δύο χρώμα είχαν και δύο σχέδιο. Ναι, μπορεί να είναι και εδώ. Να το. Μπορεί να είναι και εδώ. Αρχαίο λατομείο ήταν εδώ πέρα. Δεν νομίζω να είναι αρχαίο, πρέπει να είναι πιο πρόσφατο. Ναι. Δηλαδή άμα έβλεπα τις πέτρες ήταν ίδιες ακριβώς. Αλλά κοίτα εδώ κάτι λοφάκια, κάτι. Τι λοφάκι, εδώ κοίταξε τις πέτρες. Είναι παλιό τα μάτια, έτσι και αυτό.
Κοίτα μέρος ρε φίλε. Ε? Κοίτα μέρος. Είσαι μέσα στη σελήνη. Μέσα αυτό. Γι' αυτό και την κρύη. Γι' αυτό έχει και τέτοιες ενδείξεις. Ναι. Γι' αυτό στο τραβάνε. Γιατί άμα το αφήσεις θα δεις βγάζει σκουριά. Μας τα νύχτα εδώ και μπερδευτήκαμε. Να κατέβω κάτω, έχεις πρόβλημα. Κάτσε εδώ τους έχεις να τους ενοχλείς τώρα. Άσου να κάνουνε. Ηλία, από το πλαϊνό βάλ' το μία τέρμα. Να πάει λέει μπάρα τέρμα. Πότε άμα δούμε τις μπάρες. Πάνω η μπλε μπάρα θα πάει τέρμα. Τέρμα δεξιά θα πάει. Α. Πάτα μία το play. Τώρα έχει. Εντάξει. Τίποτα. Πιθανόν γιατί παλιό λατομείο, σιδερούχα πετρώματα. Βλέπω εγώ ο ταλαντωτής ούτε κουνιέται. Έπρεπε να κάνει περιστροφή Ηλία γύρω γύρω. Έπρεπε να κάνει κυκλικές τώρα κινήσεις. Μόνο εκεί κάτω έκανε. Ναι, Και πάλι δεν γέμισε η μπάρα. ναι. Έχει και ένα περίεργο φόνο, σαν βοξίτης. Θα έχεις πάρει Ηλία ένδειξη εκεί. Βάλτε αν θέλετε και εικόνα, αλλά δεν το βλέπω, το θεωρώ υπερβολή τώρα να βάλετε και εικόνα. Πετρώματα είναι, Αντώνη. Αφού δεν είναι από πάνω το λατομείο, τι γίνεται. Όχι, δεν είναι ατομείο, κάποιος έχει κάποια πρόσφατα. Έχει Καλά. αντικείμενο αυτό. Στο 1,20 έχει αντικείμενο. Ποιος το έδωσε. Σιδερό. Εσένα ποιος το έδωσε. Πώς το βάζεις στην πέρα με το τέτοιο. Πώς το έδωσε. Να δούμε τα δώσει όλα. Τι ας πω, έχει αντικείμενο αυτό. Τι αντικείμενο έχει. Χρυσό. Όχι. Α, Σιδερούχο έχει. α, οκ. Στο 1,20 τώρα. Περίπου. Τον εγώ πιστεύω είναι μόνο πέτρωμα. Δεν βλέπω ενδείξεις να είναι δυνατές. Θέλει να κάνεις μία έτσι από εδώ, μα. Αγγλικά είναι κυρία. Και πετρώματα. Επειδή τα άλλα είναι εδώ και κάτω. Τα νούμερα είναι Έχει και νερό. Εγώ πιστεύω περνάει νερό, δεν είναι. Α, Πού να περάσει εδώ. Δεν υπάρχει περίπτωση, λάκκος είναι, περνάει νερό. Ναι, γιατί στο παρακάτω δεν πέρα.
Γιατί εδώ μπορεί να έχει κάνει μεγαλύτερες συσσόρευσεις μεταλλικών στοιχείων. Δεν είναι παντού το ίδιο. Αλλά σαν ένδειξη κλειδώματος δεν είχες εδώ. Ούτε καν. Δεν είχες. Έπαιρνες όμως εκπομπές, υπάρχουν πολλές. Κουμπές που λες. Αφού του λες. Το είδα. Δεν αυτό. έχει κλείδωμα. Μόνο πορεία παίρνεις. Εκπομπές συνέχεια. Περίεργο μέρος πολύ. Εντάξει, τώρα αφού είσαι όπως λέω του ελέγξουμε. Εγώ δεν μπορούσα να βγάλω άκρη. Δηλαδή λέω εδώ πέρα πρέπει να έχει δύο. Ιστορία έχει τρία. όμως εδώ. Αυτό του Τούρκου μου είπες. Του Τούρκου εδώ. Όλο αυτό είναι. Όλη άλλη ιστορία δεν ξέρω. Εγώ δεν ξέρω. Κοίταξε από εδώ πέρα. Αυτός ήρθε και το έψαχνε. Το έψαχνε το κάτω. Λέω αφού παίρνω εδώ πέρα τέτοιο λέω. Αυτό στο βράχο αυτό ψάχνει. Καταλάβεις. Αλλά της πήγε όμως και δεν πήγε βρει το βράχο. Της πήγε από εκεί και κάτω, από τον δρόμο και κάτω. Δεν ήταν και συγκεκριμένη γι' αυτό. Σημαίνει αυτό το βράχο. Σλάκι στο βράχο. Και λέω αφού παίρνω κουμπές εδώ. Δεν το σαπήρα, δεν μπορούσα να πάρω άκρη. Λέω κάτσε να γνώξω του Λία. Και ήρθα μαζί 10 ώρα το βράδυ. Το είδα το βραδινό. Το Το είδα. είδες μαζί μου. Ναι, αλλά σου λέω το βράδυ έπαιρνε εκπομπή. Τώρα δεν παίρνει εκπομπή. Δεν παίρνει ούτε κλείδωμα τίποτα. Αυτό πρέπει να ξανάρθουμε πάλι βράδυ να το δούμε. Λες να πας διαφορετικά. Να αλλάξουμε μέρα και ώρα λιγάκι να δούμε αν το βράδυ έχουμε καλύτερες ενδείξεις. Αν και τώρα ούτε ηλιοφάνεια έχουμε ούτε τίποτα. Καλές συνθήκες. Αλλά το βράδυ τρελάθηκε. Δεν ξέρω γιατί έγινε αυτό τώρα. Τόσο έντονα το είδα το βίντεο. Το είδες. Το είδαμε τόσο λελίας εκεί την ώρα που κορύφωνε τα. Στο κέντρο ακριβώς Ναι. εκεί που τσέφερε γύρα, εκεί τα έδωσες λέω όλα λαμπάκια εκεί. Εδώ Ναι. σήμερα το μηχάνημα παίρνει ένα πολύ ελαφρύ και δεν κάνει κάτι τίποτα. Παίρνει όμως. Ενδείξεις αλλά όχι κλειδώματος. Παίρνει τέτοιο δείξη, αλλά δεν παίρνει κλειδώμα. Ωραία. Εντάξει. Θέλει να κοιτάξουμε κι άλλη ώρα, δεν ξέρω. εσύ Θα το ξέρεις δούμε, καλύτερα. θα το δούμε. Ας το σκεφτώ λίγο και θα σου πω τι θα κάνουμε. Καλά, εσύ- Βέβαια οι συνθήκες του εδάφους λόγω του λατομείου είναι πολύ δύσκολες και μας πέδεψαν αρκετά μέχρι να καταλήξουμε στο σημείο 0. Όπως και να έχει, για μας ήταν μια εμπειρία και αυτή η έρευνα και ας μην είχε το επιθυμητό θησαυρό. Άλλωστε η εμπειρία μετράει και η καλή παρέα. Καφεδάκι και φαγητό για να συνεχίσουμε. Έχουν περάσει περίπου 3 ώρες που έχουμε ξεκινήσει, οπότε έχουμε ακόμα πορεία μπροστά μας. Πιθανόν ξημερώματα να είμαστε Βουλγαρία. Δεν θα φας κάτι. Τι να φάω, δεν θέλω ακόμα ρε, είναι πολύ νωρίς εγώ. Πάρε μου μόνο ένα ελληνικό μικρό καφέ. Δεν είχε μισή ώρα. Πολύ νωρίς. Θα πατσά δηλαδή. Και τι να φάω από εδώ πέρα τώρα, όλο σαβούρα έχει. Ένα ελληνικό καφέ με λίγο Νικό. Ελάχιστο μαύρη ζάχαρη, ελάχιστο. Ωραίο, αλλά ρε φίλε τώρα πίτσες σχετικά εγώ δεν κουστάρω. Λουτάκι που είναι, Παπαπα. Έχουμε μια νέα έρευνα που έχουμε συλλέξει στοιχεία και πάμε να εξερευνήσουμε και πάμε για να ελέγξουμε αυτή την πληροφορία που έχουμε. Η ιστορία είναι πολύ δυνατή. Αναφέρεται για αρκετά μεγάλο θησαυρό. Γι' αυτό και κάνουμε και ολόκληρο το ταξίδι. Θα ταξιδέψουμε όλη τη νύχτα, το πρωί θα περάσουμε τα σύνορα, θα ξεκουραστούμε για λίγες ώρες στη Βουλγαρία και μετά θα ξεκινήσουμε στον προορισμό, τον τελικό προορισμό που είναι το σημείο που θα γίνει η έρευνα. Το ταξίδι μας θα είναι αρκετές μέρες. Ίσως να περάσουμε και τις 5 μέρες, θα είναι πρώτη φορά που κάνουμε τόσο μεγάλο ταξίδι για μια έρευνα, αλλά νομίζω ότι αξίζει. Γενικά σε αυτή την έρευνα θα έχουμε πολλές εκπλήξεις, γιατί θα περάσουμε πολλές διαδικασίες για να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Θα συναντήσουμε ανθρώπους εκεί οι οποίοι θα μας πούνε και θα μας βοηθήσουν για να φτάσουμε τέλος στην αποστολή μας. Να πω ότι μας έχουν καλέσει οι Βούλγαροι από τη χώρα εκείνη και ζητήσαν τη βοήθειά μας για να πάμε και να κάνουμε την αποστολή. Οι πληροφορίες που μας δώσανε είναι πάρα πολύ σημαντικές και τα στοιχεία που παραδώσαν σε εμάς. Περίπου το δουλεύουμε στους 3 μήνες αυτή την υπόθεση. Σήμερα αποφασίσαμε ότι είναι ο κατάλληλος χρόνος να πάμε και να βρεθούμε στο σημείο.
είναι μια πολύ μεγάλη εταιρεία που μας έχει καλέσει για αυτή την έρευνα. Θα δείξουμε κάποια πλάνα όσα μπορούμε να δείξουμε, γιατί κάποια θα τα αφήσουμε μέχρι να τελειώσει η έρευνα, αλλά αξίζει πραγματικά, γιατί θα ασχοληθούμε με πολύ κόσμο και θα εμπλακούν και άλλες εταιρείες μέσα σε αυτή την έρευνα. Η σοβαρότητα της υπόθεσης κρίνεται εκτός από όλα τα στοιχεία που έχουμε συγκεντρώσει, που μας στείλανε να δούμε και να μελετήσουμε, ότι εμπλέκονται επιχειρήσεις πάνω που έχουν εξοδέψει αρκετές χιλιάδες ευρώ. Οπότε αυτό πιστοποιεί από μια πλευρά ότι κάποιος για να κάνει τόσα μεγάλα έξοδα, τόσο μεγάλο ποσό, σίγουρα πιστεύει σε αυτή τη δουλειά και σίγουρα έχουν και κάποια στοιχεία που ίσως ακόμα δεν μας τα έχουν φανερώσει. Στη συνάντηση που θα κάνουμε στο γραφείο τους, σε αυτή την εταιρεία, θα δούμε και κάποια άλλα στοιχεία που μας κρατάνε να μας ενημερώσουν όταν φτάσουμε εκεί. Οπότε πιστεύω ότι σε αυτή την έρευνα θα έχουμε πολύ καλό αποτέλεσμα και θα έχουμε και μεγάλες εκπλήξεις. Και βέβαια θα είναι και ένα ταξίδι φοβερό και θα ζήσουμε μια εμπειρία που δεν την έχουμε ξαναζήσει ως τώρα. Δηλαδή να εμπλέκονται τόσοι φορείς σε μια έρευνα. Ο Νίκος και ο Χρήστος. Ταξιδεύουμε κλασικά νύχτα, όπως πάντα στις περισσότερες έρευνες. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο στις Σέρρες. Θα μείνουμε για λίγες ώρες εδώ να ξεκουραστούμε για να συνεχίσουμε το πρωί να περάσουμε τα σύνορα από Ελλάδα για Βουλγαρία. Λοιπόν, το ξενοδοχείο που βρήκαμε τέτοια ώρα ήταν αυτό εδώ. Τι έφερες ρε Κάκανε? Τι έφερα, ολόκληρες Σέρρες, 50.000 κατοίκους για φαγητό και το μόνο που βρήκαμε hot dog. 4 ώρα το πρωί όμως. 4 ώρα το πρωί, hot dog. Λοιπόν, βρήκαμε ένα δωμάτιο που μας δώσανε για 3 άτομα με ένα διπλό κρεβάτι. Ένα δωμάτιο μόνο του με το διπλό κρεβάτι. Μείνει ο Κάκαλος και εγώ και ο Νίκος με 2 μονά κρεβάτια. Αυτό είναι περίεργο, αυτός και ο Νίκος μαζί για πρώτη φορά. Κάτι συμβαίνει. Μάλλον δεν σε θέλει κανένας κοντά του. Λοιπόν, ξενοδοχείο απ' έξω είναι παλαιολιθικής εποχής. Γαμοτέλ είναι, γαμοτέλ. Δεν θα μάθει κανένα τέτοιο ρε σύγκριση το κάνω μαξιλάρι ακόμα. Ναι, θα κοιτάξω τώρα. Από τα μπαλκόνια είναι παλαιού τύπου. Γαμοτέλ. Το δωμάτιο όμως είναι καλά μέσα να πούμε. Δημοσιογράφος Κάκαλος. Καινούριο air condition, καινούριες ντουλάπες. Τηλεόραση 30 διάρα. Ο Βλάχος με τα πιτσουνάκια εδώ πέρα αγκαλίτσα θα κοιμηθούνε. Ζηλεύεις καριόλα. Κακαλάκι. Κακαλάκι. Έλα ρε. Το μηδάρα. Εδώ σταματάς. Φτάσαμε στα διόδια. Φτάσαμε στα σύνορα της Βουλγαρίας και της Ελλάδος. Ούτε υπάρχει δεν θα πέσω. Ό,τι έχεις εκεί, δώσ' τον κύριο εδώ πέρα. Άνοιξε το παράθυρο σου, Νίκο.
Α, το ξαναρχθώ. Το ελληνικό και το στο βουλγαρικό. Έχουμε φτάσει στα σύνορα της Βουλγαρίας. Ο Χρήστος δίνει τις ταυτότητες μας και τα χαρτιά του αυτοκινήτου για να περάσουμε. Το πρώτο στάδιο είναι τα ελληνικά σύνορα, τα τελευταία ελληνικό το τελωνείο και μετά πάμε για της Βουλγαρίας. Και μετά πήγε δίπλα στο εγκύριο. Αναμονή λίγο στα σύνορα, κάνουν έναν τυπικό έλεγχο τα χαρτιά μας. Ο Χρήστος είναι στο τελωνείο και προχωράμε. Ναι, το χαρτί που σου έδωσα ρε Χρήστο, το πράσινο. Πού είναι η κυκλοφορία, είναι κυκλοφορία κακαλέ. Πού την έχεις την κυκλοφορία σου. Δηλαδή κυκλοφορία. Και το χαρτί που σου τύπωσα για τη χαρτιά. Το έχει εκεί. Καταλάβει τι Είναι εφημένο το τζάμι και δεν μπορούσα να καταλαβαίνει με μέσα ή όχι. Γι' αυτό σκάλωσε. Αυτό τι κάνεις, βάζεις ένα στο πορπαγκέτα μας τον περάσεις. Ναι, μαλακα δεν κοιτάνε τίποτα. Άμα τα ανοίγουνε. Εντάξει, μπορεί. Οι Βούλγαροι δεν κοιτάνε καθόλου. Η φίλη είναι Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά δεν έχει καν τελωνίο. Δεν έχει καν. Στην Ευρώπη, αν περάσω από Ολλανδία και Γερμανία, δεν καταλαβαίνω. Θα προχωρήσω λίγο για να σταματήσω. Τι θέλει. Θα φτέψω. Φέρτε εσείς αυτά. Αφού έχει και μπροστά ρε τη Βουλγαρία. Φέρτε έτσι, προχώρη. Αυτά είναι της Βουλγαρίας. Ποια? Τελειώσαμε εδώ. Αυτό εδώ. Τέλος. Α, αυτά είναι τη Βουλγαρία. Α, ναι, ήταν μαζί, δεν είναι. Ναι. Το έχω ξεχάσει αυτό. Όχι, ρε, έχει κι άλλα ρε παιδιά. Αφού είχαμε περάσει κι άλλα, θα δεις τώρα. Προχώρα. Θα σταματήσω εδώ. Μήπως έχει τελωνίο να σε ελέγχουνε. Έχει και πιο μπροστά ρε παιδιά τώρα. Αφού εγώ θυμάμαι περάσαμε δύο. Αν μπορεί να έχει πιο μπροστά, δεν ξέρω. Α, και τα free shop. Λες να πάμε στα free shop να βρούμε για κάνα τσιγάρο, ρε. Ναι. Από εδώ. Ναι. Εδώ δεν έχει κανένα. Προχώρη. Σταματάω εδώ. Μάλλον. Εδώ, πιο μπροστά λίγο. Health control. Κόψε εδώ πέρα. Κόψε εδώ. Α, φύγε σου λέει. Αυτό που λέγα φορτικά, δεν είναι ουρές χιλιόμετρων μέσα στα σύνορα. Ωραία, εντάξει, ωραία, θα το δούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Είναι ακριβώς απέναντι σου. Ναι, μωρέ, εδώ κάπου από πάνω είναι και εδώ αν μπορούμε κάπου να παρκάρουμε, είμαστε πολύ κοντά εδώ. Εδώ από κάτω είναι. Από κάτω ή από πάνω. Εδώ κάπου δεξιά μας είναι. Τώρα ευθεία κακαλέ, προχωρά. Ναι, εδώ θυμάμαι τα πιάτα του ταξί, τα θυμάμαι. Εδώ κάπου είναι. Εδώ δεξιά μας κάτω είναι, πάμε με τα πόδια να βρούμε κάπου να παρκάρουμε. Πάρκινγκ έχουν εδώ πέρα να το βάλουμε. Ή όχι. Δεν ξέρω αν έχουν πάρκινγκ, αλλά εγώ το βάζα σε ένα σούπερ μάρκετ που είναι εδώ από κάτω. Ωραία, να Ένα πάμε από σούπερ κάτω. μάρκετ. Ναι, ρε. Για ρώτα τη στόφα πόσο την έχουν. Μιλάμε πανάκριβα.
Και να πάμε σε ένα ανταλλακτήριο να κάνουμε και κάνα λέβα. Είμαστε και Βουλγαρία, φτάσαμε. Πάμε στο πρώτο ραντεβού μας. Πάμε στο δικηγορικό γραφείο πρώτα και μετά συμβολιογραφείο. Για να τακτοποιήσουμε πρώτα το νομικό κομμάτι της έρευνας. Κατευθύνει το δικηγορικό γραφείο. Πάμε τα παιδιά. Καλημέρα. Καλημέρα. To možete si dole vikali? Dobre, dobro, da si nam. Για συμβολιογράφο. Εδώ τώρα. Είναι συμβολιογράφο, που θα πάμε. Για συμβολιογράφο λέω τώρα. Ναι. Το συμβολιογράφος είναι κοντά, κάνει τα πόδια ή είναι αυτοκίνητο? Είναι πάνω κάτω 15 λεπτά από εδώ. Με τα πόδια. Όπως θέλετε εσείς. Θα πάρουμε ένα ταξί να πάμε, ρε παιδιά. Με τα πόδια μπορούμε... Γιατί είπαμε τα πόδια προχωράμε 15 λεπτά. Δεν ξέρω, η παρκάρουμε και πώς είναι εκεί. Θα πάρουμε ένα ταξί, δεν έχει ταξί να πάρουμε. Ναι, μπορεί και το ταξί, όπως θέλετε. Τελειώσαμε από το δικηγόρο, πάμε τώρα σε συμβολιογράφο. Ναι, περιμένουμε το κορίτσι να έρθει. Πάμε μαζί με τη δικηγόρο συμβολιογράφο τώρα. Είναι κάποια τυπικά κομμάτια που πρέπει να κάνεις στη Βουλγαρία για να μπορείς να προχωρήσεις. Και επειδή εμπλέκονται υπηρεσίες και οργανισμοί και εταιρείες και αυτά, είναι με συμβολιογράφους, δικηγόροι, όλοι να είναι. Όλα εδώ είναι ξεκάθαρα, δηλαδή με τα ποσοστά, αν βρεθεί κάτι, χωρίζουμε όλα αυτά από την αρχή. Καλύτερα να ταξί, γιατί ξέρεις τι, θυμάμαι την άλλη φορά στο συμβολιογραφείο μας και πήγε η γλώσσα να πάμε. Όταν ταξί, μόνο και γίναμε τα βόλτα. Ναι, είμαστε άνετοι, να τελειώσουμε τις δουλειές, να μην χάνουμε χρόνο. Ага, обеща се още в петък, че ще дойде да разгледаме някакви документи, но дай ми с документа за собственост решение на поземни, нали? Давай ми оригинали. Да ми кажат цена и начин, това остане. Добре. Не са готови за днес, абсурд. Добре. Depende. 95. Γεμάτο και πιο ρεκλά που έχει πάρει ο Τώρα τελειώσαμε από το συμβολιογράφο, τέλος. Τώρα μόνο εμείς έχουμε να κάνουμε κάποια πράγματα. Τώρα μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τώρα ναι. Τώρα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εμείς το θέλουμε κάνουμε τώρα. Εγώ δεν μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, αλλά εσείς μπορείτε. Ωραία, αφού πήραμε το ελεύθερο του κράτους, τέλος. Οπότε τώρα εμείς ψάχνουμε, ερχόμαστε μετά και ψάχνουμε ό,τι θέλουμε για χρυσό. Τώρα να σου λέω και θα φεύγω εγώ, γιατί Ναι. έχω και άλλη πελάτη. Οκ. Άμα θέλετε να κάνετε λίγο βόλτα, μπορεί να πάτε από εδώ Ναι.
Εκεί έχει και εστιατόριο για να φάτε κάτι και πάρκο είναι εκεί. Άμα θέλετε να κάνετε λίγο βόλτα. Τι θέλετε να κάνετε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο γραφείο να κάνω αυτά. Να συνεχίσεις τα χαρτιά σου. Ναι. Σε ευχαριστούμε πολύ για όλα. Τίποτα. Και να μας έχεις υπόψη για το χωριό που είπες. Πώς το λένε? Ρούπιτα. Ρούπιτα. Bye. Γεια χαρά. Τι να κάνει, πάμε να το πατήσουμε εδώ τώρα. Από εδώ είναι πιο ωραία. Από εδώ πάμε. Όπου θέλει να δω είναι μια 100 μέτρα, είναι, δεν είναι τίποτα. Πήγαινε και από εδώ. Προσπεράσεις απίστευτες, έτσι, όπως να είναι. Ό,τι να είναι. Τι γίνεται, μαλάκα. Νομίζαμε ότι είμαστε μαλάκες μόνο εμείς οι Έλληνες στην Ελλάδα, ότι γίνεται πουτάνας το οδικό. Τώρα που πάω, δεξιά πήγε. Φεύγουμε από εδώ, ρε φίλε. Πάμε δεξιά, εθνική είναι δεξιά. Εδώ πέρα πας μέσα, δεν ξέρω που πας το πέρα, ρε κακαλέ. Θες να πάω δεξιά, ορίστε. Θα βγω για Σόφια. Πρέπει να πήγαινε αριστερά, άντε, πήγαινε αριστερά και κάνουμε άλλο κόσμο. Όχι. Περνάω κάτω από τη γέφυρα. Ναι. Βγαίνω από εκεί, να το. Βγάζει όμως δεν βγάζει. Εδώ πρέπει να πάμε αριστερά, η κατεύθυνσή μας είναι. Τώρα θα κάνεις αριστερά. Δεν βλέπω να έχει έξοδο. Έχει και κάτω, χαμηλά ρε μαλάκα, δεν έχει. Δεν έχει έξοδο. Έχει παρακάτω έξοδο. Λοιπόν, κάτι θα γυρίσει πίσω. Αφού έχει έξοδο, νάτι, όλοι πάνε από εδώ για να βγουν έξω. Ναι, τώρα λογικά έτσι όπως πάνε αυτοί πρέπει να κάπου να βγαίνουμε να έχει κόμβο. Εδώ βλέπεις μαλάκα. Πώς πάνε οι άλλοι, αφού λέει... Τελικά συμπέρασμα, και οι Έλληνες στην Ελλάδα για τις πουτάνες στο οδικό και στην Αλβανία καλά εκεί κι αν είναι και στη Βουλγαρία το ίδιο. Δεν βγήκα ή όχι? Βγήκες, εθνική βγαίνεις. Τέλεια, εθνική. Αφού το είχε πράσινη πινακίδα. Κουλάτα. Κουλάτα, 19. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει το νομικό κομμάτι με δικηγόρο και συμβολιογράφο. Όλα τα χαρτιά και τα συμφωνητικά που κάναμε. Τα συμφωνητικά είχαν μέρος σε περίπτωση που βρεθούν βρεθέτα, το τι κρατάμε εμείς και τι κρατάνε οι υπόλοιποι έτεροι που θα υπάρχουν σε αυτή την υπόθεση. Γενικά όλα γίνανε πολύ τυπικά εδώ στη Βουλγαρία, με συμβολιογράφους και με δικηγόρους. Έχουμε πάρει άδεια πλέον να κινηθούμε σε όλη την Βουλγαρία, στο μέρος και στα χωριά που μας ορίσανε. Κινούμαστε ελεύθερα, χωρίς να φοβόμαστε αστυνομίες, τίποτα. Πήραμε τα ανάλογα χαρτιά, τις άδειες δηλαδή, για την έρευνα και για την ανασκαφή. Εδώ έχει μια διαφορετική νομοθεσία. Εδώ αν πάρεις άδεια για έρευνα μπορείς να κάνεις και ανασκαφή. Εκτός τούτης θα είναι και, επειδή είναι και αφορά και το δημόσιό τους, θα είναι και παρόν ανθρώποι του δημοσίου. Οπότε δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Τελείωσε η πρώτη μέρα με τα διαδικαστικά. Πάμε να γυρίσουμε λίγο στη Βουλγαρία, να φάμε, να χαλαρώσουμε, γιατί από αύριο ξεκινάει η διαδικασία της έρευνας. Οπότε σήμερα μας μένει το απόγευμα, γιατί τελειώσαμε αργά το μεσημέρι, μας μένει το απόγευμα και το βράδυ να ξεκουραστούμε, να δούμε λίγο τη Βουλγαρία και αύριο το πρωί χαράματα να σηκωθούμε και να ξεκινήσουμε τη διαδικασία όλοι.
έζησε πραγματική εμπειρία.